Παιδιά, σήμερα θα παίξω με τις φίλες μου την Ελευθερία και τον Γιώργο και έναν φαν μου, τον Παναγιώτη. Και η αδερφή του Παναγιώτη, άμα έρθει βέβαια. Ωραία, πάμε. Γεια παιδιά, είμαι ο ξάδερφος της Ελένης, με λένε Γιώργο. Εμένα ξέρεις τον Ελένη. Λοιπόν, θα βοηθήσουμε και να μην πάει σαν τη άλλη φορά που νομίζαμε ότι θα όμως έξω. Τέλος. Παιδιά, να σας πω κάτι. Γιατί εγώ το βγαίνει πάρα πολύ καλό σε βίντεο. Παιδιά, μην κάνετε η Ελένη, θα σταματήσει το βίντεο για κάποιο καιρό, γιατί κάνετε χάρτες, κάτι, εχέρι, και έτσι εμένα και στο Γιώργο. Δεν είναι ωραίο να κάνετε αυτό, γιατί θα σταματήσει. Ναι, παιδιά, σταμάτησα γιατί να ηρεμήσετε λίγο, γιατί ήθελα και να παίξω και μαζί τους. Και όλοι μπαίνετε, αλλά τέλος πάντων, ναι, σιγά. Μου ζητάτε βοήθεια, τέλος πάντων. Όποιο δούμε μπροστά μας, να, εκεί όλα. Όπα! Είναι δικό είναι. Τι? Ναι, Τέλος πάντων. όπα! Ο Παναγιώτης απλά κάθεται από δίπλα μας. Δεν τον νοιάζει. Γεια Παναγιώτη, άμα δεις το βίντεο. Για Παναγιώτη, εγώ να δεχτώ του Γιώργο. Το αδερφός μου Όπα! Και κάθε μέρα παίζουμε μαζί. Wow. και πάμε και σχολείο μαζί. Τι? Όπα! Όπα! Τι? Επιβιώσαμε. Παιδιά, πώς έγινε αυτό? Παιδιά, πώς έγινε αυτό? Παιδιά, είμαστε ο Σούπερμαν. Ναι, Παιδιά, ο καλύτερος οδηγός του κόσμου. λοιπόν τώρα θα οδηγάει κάτι άλλο. Εγώ δεν οδηγώ. Ωραία, δεν πειράζει, οδηγώ. Να οδηγήσω εγώ. Ωραία. Εγώ θα κάτσω εδώ με την Ελευθερία. Δεν μπαίνει. Η Βήτρα, γεια Βήτρα. Η Βήτρα όμως πώς θα μπει? Περιμένετε λίγο. Hot dog. Ένα τάκο. Εγώ θέλω να πούμε για να δω. 6 άτομα. Παιδιά, βλέπετε τι εννοώ. Ωραία, κάνω το 4. Και όποιος μπει. Παιδιά, Κανονικά μόνο πρέπει να μπει ο Γιώργος, εγώ, η Ελένη και η Παναγιώτη. και όποιος άλλος μπει, όποιος προλάβει. Ελάτε. Ξέρεις Γιώργο να πεις με τα Γεια. Ελάτε. Όχι καλά, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα πάω με τη Βήτρα, γιατί εσείς μαζί. Βήτρα! Ναι. Δεν πειράζει. Ναι, έλα. Έχει τη Βήτρα. Δεν πειράζει, πήγε. Δεν μπορώ, φεύγει. Ελάτε, ποιος άρεσε με μένα. Ωραία, έλα. Όπα. Break, πάτσε. Γεια Γιώργο. Μπήκε η Βήτρα, δεν πειράζει. Πήγαινε.
Γιώργο, όμως μη μας πυροβολήσεις. Γεια. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Αντί για. Boom, headshot. Ναι. Ελένη, έχεις άλλη μια θέση εδώ. Δεν πειράζει. Έκανα boom headshot, παιδιά. Ωραία. Πάμε να σκοτώσουμε. Όχι, έλα. Όχι. Εντάξει, δεν θα σκοτώσουμε. Να τους πιάσουμε. Δεν ξέρω. Μη φοβάσαι. Δεν φοβούμαι. Γεια, Βίτρα. Πάμε. Εγώ να πάω εδώ, μας είμαστε ψηλοί. Η Βίτρα απλά κάθεται. Όπα. Εμείς παλεύουμε. Πέτυχα έναν headshot και έχουμε για εσάς τώρα. Όχ. Βίτρα, ελπίζω να μην μας πετύχει. Φορά και σας έφτασα. Ελένη, τρέξε. Τρέχω. Γιατί? Δεν θέλω να μας πετύχεις. Ελένη, γιατί να πούμε μαζί. Εντάξει, θα το χάσω. Η Βίτρα λέω Avatar Capybara. Ναι, είναι όντως, παίζει πολύ μαζί μου. Αλλά δεν πειράζει. Βίτρα, πέσαμε. Ναι, αλλά όχι Βίτρα. Η Αντωνία και μια άλλη. Ναι, όλοι σας καλοί είστε. Είναι και αυτή. Όχι η Αντωνία, μια άλλη σας έλεγε. Όχι, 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 όχι. Βίτρα, πέσαμε. Μου κάνει glitch. Δεν πειράζει, Βίτρα, πάμε πάλι. Όχι, δεν θέλεις να το μπορείς. Ω, παιδιά, Ελένη. Δεν ξέρω. Ωραία, Βίτρα. Παναγιώτη, να σου πω, έλα. βίντεο να ξέρεις έχουμε στόχο την Ελένη με τη Βίτρα. Έλα. Αλλά Γιώργο, έλα, μην μας κάνεις έτσι. Πώς σκότωσα. Ωραία, πάμε. Πάμε. Γιώργο, please, μην μας κάνεις. Ice break. Πάμε. Ναι, συγγνώμη. Όπα! Κολλήσατε, αποκλείεται. Γιώργος είναι ο Διάρης. Ποτέ. Και. Δεν πειράζει. Το λάπη, παιδιά, το λάπη είναι το πιο απλά έχω συνηθίσει να μου το λένε. Ναι, παιδιά, θα ανοίξω live. Αλλά όχι σήμερα γιατί δεν μπορώ. Θα δω. Έλα Γιώργο, πλήρη μου σκοτώσει. Όπα. Μα δεν βλέπω κανέναν. Ωραία. Θα προσπαθήσω. Ναι, δεν θα με πειράξει γιατί έτσι είναι το επιστό μου. Με έχουν συνηθίσει, ναι. Ωχ, δεν το έκανα εγώ αυτό.
Όχι, γιατί δεν ήταν καν. Οπα! Η Βήτρα σε φάση, τι γίνεται τώρα. Βήτρα, συγγνώμη που πέφτουμε τόσο πολύ. Γιώργο, πλήγω με σκοτώσει. Ναι, είναι καλή φάνη. Hello guys. Τέλος πάντων. Sorry παιδιά. Sorry. Πάω λίγο με τη Βήτρα. Sorry που σε σκότωσα. Οκ. Οχ. Ναι. Η Βήτρα καλοπερνάει, απλά ράζει και εγώ παιδεύομαι. Τέλος πάντων. Όπα! Όχι. Δεν θέλω. Όμι Τζέι Βήτρα, είδες τι έγινε. Ελπίζω Βήτρα να δεις το βίντεο γιατί θα δείτε τι έγινε παιδιά. Όπα, πατάμε κορνέλες. Ναι, είσαι τέλεια, πραγματικά μου κάνεις πολύ παρέα. Εσύ μας κάνεις ειδικά πολύ παρέα. Δεν μας κάνει hate. Κάνε. Μας υποστηρίζει. Όχι, αλλά μερικοί, ναι. Παιδιά, ναι, και η Βήτρα χτες παίζαμε Brookhaven, όλοι μου μιλούσαν και η Βήτρα μου έλεγε παιδιά αφήστε και τέτοια. Η Βήτρα ευχαριστώ. Όπα. Ευχαριστώ πάντως. Ναι. Όντως. Ωραία, Βήτρα, ετοιμάσου σχεδόν να το κερδίσουμε. Παιδιά, face reveal θα κάνω όταν πάω πρώτη γυμνασία γιατί δεν θέλω ακόμα. Είμαι λίγο μικρή ακόμα και δεν θέλω. Κάνω μόνο voice reveal. Ναι, παιδιά, μπορεί να κάνει και ελευθερία. Εύχομαι να κάνει. Βήτρα, τερματίζουμε. Οπα! Χάσαμε, όχι. Τελευταία στιγμή. Ναι. Βήτρα, συγγνώμη, χάσαμε τελευταία στιγμή. Πω. Η Βήτρα έφυγε μόνη της. Ναι, θα πάω με το τάκο. Κι εγώ. Βήτρα, συγγνώμη, αλλά τώρα θα πάω λίγο μόνη μου. Θα πάρω κι εγώ το τάκο. Έλα, δεν έχω χρήματα. Έλα, να μπούμε μαζί. Πήρε ένα hot dog. Θες να πούμε μαζί, Ελένη. Εντάξει. Έλα. Ελένη, μετά να μπούμε. Όχι, σήκω. Έλα. Ελένη, μετά να μπούμε μαζί. Ελένη, σήκω. Πήρα. Πάμε. Είσαι μαζί μου. Ναι. Συγγνώμη, Βήτρα που χάσαμε. Πρέπει να φάμε το λιανάκι τώρα. Συγγνώμη, Ιωάννη, τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Συγγνώμη, Ιωάννα. Ναι. Τώρα λένε επειδή είμαι ο καλύτερος οδηγός. Σίγουρα. Ελπίζω να το τερματίσουμε. Ο Γιώργος παιδεύεται, εγώ είμαι chill. Ντάι. Και μέρα, εγώ παιδιά χτες το βρήκα για πρώτη φορά χτες και το έπαιζα και το παίζαμε όλη μέρα.
Ελπίζω να το τερματίσουμε. Εγώ μία που με βοήθησε ο Γιώργος. Ευχαριστώ. Εγώ θα προσπαθήσω, παιδιά, να το τερματίσω και μόνη μου. Θα πάρω ένα καροτσάκι και θα πάω μόνη. Κι εγώ, αλλά με τη Βήτρα χάσαμε τελευταία στιγμή. Sorry, Βήτρα ξανά. Όπα. Κατάλαβα. Εγώ δεν θέλω. Είμαστε κοντά, γιατί εγώ δεν το βλέπω. Α, εντάξει. Γιώργο, τι γίνεται ακριβώς? Κρατική. Πώς το κάνεις αυτό? Εγώ από εκεί δεν μπορώ να τις φύγω. Πω, Παναγιώτη, ελπίζω να μην βγήκες. Βγήκε. Ωραία. Ναι. Ξανά για ναι. Και η αδερφή της. Όσοι μπήκατε, παιδιά, συγγνώμη, όσοι μπήκατε. Ωραία. Αλλά παιδιά, σας παρακαλώ, μπορεί να μου κάνετε hate. Γιατί παλιά εμένα που είχα τα 300 κάτι εγγραφές, μία μου έκανε hate. Όπα. Δεν πειράζει. Αλλά εγώ πάντως την ήθελα για φίλη. Αυτό ακριβώς έπαθα εγώ και η Βήτρα. Πριν λίγο. Όχι. Που... Ναι. Δεν ξέρω. Γεια σας, καλημέρα, που είστε? Η Λιλαμόνο. Ναι. Παιδιά, sorry για το μπρ, το χρησιμοποιήσει. Ναι. Θεσσαλία είμαι, να ξέρετε. Ναι, γράψτε σχόλια που μένετε εδώ. Ναι, τέλος πάντων. Γιώργο, εσύ έχεις το βατραχάκι? Όχι, αλλά έχω πράγματα. Η Ελένα μίλησε τελειώνα κάτι δεν θα ξαναυπάρξει. Δηλαδή σαν την μπλοκ πόλεμο. Όχι. Πόσο κοντά είμαστε? Ωραία, παιδιά, μόλις το τερματίσω θα κλείσω το βίντεο. Έχει κρατήσει 19 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα. Θέλετε να το κάνουμε για 20 ώρα, ό,τι θέλετε. Τι λέτε? Παιδιά, τι λέτε, 20 ώρα? Ωραία, αλλά θα πάω και με την ελευθερία μια βόλτα. Ωραία, πάμε. Ναι, το νικήσαμε, παιδιά. Δεν πειράζει. Ωραία. Να βγάλω εγώ, σε παρακαλώ.
Έλα Παναγιώτη. Παναγιώτη, έλα. Έλα, όχι, μην με σκοτώσεις. Hot dog. Παιδιά, σε ποιον έδωσα hot dog, σε μένα. Ναι. Δεν έκανα τίποτα, παιδιά. Λοιπόν, Ελευθερία θα βγήσω εγώ. Έλα. Πάμε, ωραία. Τι έγινε? Hey! Ωραία, Ελευθερία. Εγώ θα μπω λίγο μόνη μου. Ωραία. Πρέπει να μας τι ωραία που μου πυροβολήσεις. Ναι. Όχι. Η Ελευθερία να με βλέπει έτσι, εγώ και αυτό. Ναι. Πηδώντας και όλα. Όπα, πυροβολάω μόνη μου. Έλα ρε μπρο. Κόλλησα. Γεια. Πάμε, ναι. Δεν πυροβόλησα. Έλος. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αντίο, ελπίζω να σας άρεσε.